Καλησπέρα σας, Παρασκευή 1 Μαρτίου και φυσικά να ευχηθούμε καλό μήνα σε όλους πριν προχωρήσουμε την εκπομπή. Λοιπόν, δεύτερη αγωνιστική της δεύτερης φάσης του πρωταθλήματος. Είμαστε πλέον στην κατάσταση αυτή όπου περιμένουμε να δούμε πώς θα καταλήξει αυτός ο μαραθώνιος ο φετινός. Καλό μήνα. Μαραθώνιο, για μαραθώνιο πρόκειται, γιατί έτσι πως εξελίσσονται τα πράγματα και θα συνεχιστεί μέχρι το τέλος. Και ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα, δεν έχει τελειώσει κάτι. Έχουμε πολύ ωραία παιχνίδια να δούμε στην συνέχεια και ειδικά αυτή την αγωνιστική. Θα τα πούμε βέβαια. Νομίζω ότι. Ας δούμε βασικά νομίζω την κάρτα με το πρόγραμμα, να έχει μια εικόνα και ο κόσμος και την βαθμολογία φυσικά στη συνέχεια. Να δούμε λίγο πώς πηγαίνουν οι ομάδες γενικότερα, εντάξει. Όπου ΕΛ οδηγεί την κούρσα του πρωταθλήματος και ακολουθούν έχει οι υπόλοιπες ομάδες. Έχει ένα προβάδισμα 4 βαθμών, το οποίο δεν σημαίνει και τίποτα, γιατί υπάρχουν ακόμη σίγουρα αγώνες και καταλαβαίνουμε ότι θα υπάρξει μέχρι το τέλος suspense. Αλλά θεωρώ ότι αυτή η αγωνιστική είναι κρίσιμη, από την άποψη ότι μία νίκη του ΑΠΟΕΛ, ένα άλλο αποτέλεσμα στα άλλα δύο ντέρμπι που υπάρχουν, μπορεί να φέρει μια απόκληση τέλος πάντων στην βαθμολογία. Θα τα πούμε και με τον καλεσμένο μας στη συνέχεια αυτά. Να δούμε λοιπόν την κάρτα με το πρόγραμμα αυτής της αγωνιστικής. Βλέπουμε ότι και Κυριακή και Δευτέρα έχουμε πολύ δυνατά παιχνίδια. Δεν ξέρω αν ξεχωρίζεις κάποιο από τα τρία. Από εδώ και τώρα για το μόνο. Και τα τρία νομίζω. Κοίτα, από εδώ και πέρα μόνο για ντέρμπι θα μιλάμε. Οπότε να ξεχωρίσεις είναι group, τώρα ναι. Το ΑΠΟΕΛ με την ΠΑΦΟ που. Και η ΑΕΚ με τον Άρη φυσικά. Ναι, γιατί και η ΑΕΚ θα εξαρτηθεί. Αν η ΑΕΚ παράδειγμα πάρει το παιχνίδι με τον Άρη και καταφέρει το ΑΠΟΕΛ και κερδίσει την ΠΑΦΟ, νομίζω μετά ότι. Ίσως να μιλάμε και λίγο διαφορετικά. Να δούμε λίγο και τη βαθμολογία. Ο ΑΠΟΕΛ βρίσκεται στην πρώτη θέση με 60 βαθμούς, στους πλην 4 ο Άρης, στους πλην 5 η ΑΕΚ, είναι πάρα πολύ κοντά. Γι' αυτό και λέμε ότι ίσως αυτή η αγωνιστική, αναλόγως των αποτελεσμάτων, ίσως να φέρει έτσι, κάποιες αλλαγές. Και σίγουρα ακολουθούν και η Ομόνια και η ΠΑΦΟΣ. Θα δούμε στη συνέχεια. Να δούμε και το πρόγραμμα για το δεύτερο γκρουπ, γιατί υπάρχει, έχει μια βαρύτητα και στο δεύτερο γκρουπ. Εννοείται. Μετά και την νίκη της Δόξας νομίζω ότι αρχίζουν και ταρακουνιούνται τα πράγματα. Ναι, υπάρχουν τρεις ομάδες, να δούμε και την βαθμολογία, οι οποίες στην ουσία είναι εκείνες που παλεύουν ας πούμε, περισσότερο. Τέσσερις θα λέγαμε, γιατί δεν μπορώ να αποκλείσουμε και την Καρμιώτισσα που έχει 20 βαθμούς, δεν είναι μεγάλη διαφορά. Οι οποίες είναι πολύ μικρές οι αποστάσεις, οπότε και εκεί έχει ένα ενδιαφέρον, άλλο ενδιαφέρον, αλλά παραμένει. Λοιπόν, να υποδεχτούμε τον καλεσμένο μας. Μαζί μας λοιπόν σήμερα είναι ο προπονητής ο Μάκης ο Σαργίδης. Μάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Ευχαριστώ και για την πρόσκληση. Εμείς καλησπέρα, ευχαριστούμε Μάκη. Που καλησπέρα. Είσαι εδώ μαζί μας. Νομίζω άκουσες έτσι, λίγο από αυτά που είπαμε. Δεν ξέρουμε αν συμφωνείς. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Ένα ιδιαίτερα ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Κρατάς ενδιαφέρον όλους όσους το παρακολουθούν. Και σίγουρα η αγωνιστική που έρχεται, αλλά και η συνέχεια του πρωταθλήματος, νομίζω ότι έχουν να μας δώσουν ακόμα πολλά. Μάκη, εγώ δεν θα σε ρωτήσω αν αυτή η αγωνιστική θα κρίνει τον πρωταθλητή, αν θα δείξει κάποιον. Δεν θα κρίνει τον πρωταθλητή. Ναι, ίσως να αλλάξει έτσι λίγο την. Εντάξει, γιατί μιλάμε γιατί το παιχνίδι είναι το ΑΠΟΕΛ. Ναι. Αν κερδίσει το ΑΠΟΕΛ, παίρνει μια διαφορά. Παίρνει μια διαφορά, σίγουρα. Με τη δικιά σου ματιά, Μάκη, νομίζω ότι παιχνίδια με παιχνίδια, κάθε αγωνιστική, νομίζω ότι θα υπάρχουν σκαμπανεβάσματα στις βαθμολογίες και ευχόμαστε να είναι μέχρι το τέλος της. Το play-off αυτό, για να βλέπουμε και καλό ποδόσφαιρο. Ναι, σίγουρα είναι μια αγωνιστική που μπορεί ο συνδυασμός αποτελεσμάτων, γιατί έχουμε τον αγώνα μεταξύ του δεύτερου και του τρίτου στην κατάταξη, μπορεί ο συνδυασμός αποτελεσμάτων είτε να αυξήσει τη διαφορά του πρώτου με το δεύτερο και το τρίτο, ή τα πράγματα να έρθουν ακόμη πιο κοντά, που σίγουρα θα δώσει περισσότερα δικαιώματα στην κάθε ομάδα και τους δικούς της στόχους. Ζούμε λίγο μεμονωμένα τα παιχνίδια, τα τρία αυτά ντέρμπι. Έχουμε τον ΑΠΟΕΛ, ο οποίος ναι, οδηγεί την κούρσα, όμως θα βρεθεί απέναντι σε μία, στο πούμε, πεντάστερη βάση το αποτέλεσμα του για το κύπελο, μιλάω πάντα, ΠΑΦΟ, η οποία έδειξε ότι έτσι, ανέβηκε κάπως, έχει λίγο την ψυχολογία από αυτό το πράγμα. Οπότε εσύ πιστεύεις ότι ίσως αυτό το παιχνίδι να δυσκολέψει αρκετά το ΑΠΟΕΛ που σίγουρα θέλει την νίκη. Κοιτάξτε, είναι ένας αγώνας με τις δικές του παραμέτρους. Σαφώς η τελευταία εμφάνιση της ΠΑΦΟ που
θεωρώ ότι αν και για το θεσμό του κυπέλου ήταν η καλύτερη φετινή της, πολύ πιθανό να δώσει νέα ψυχολογία στην ομάδα της ΠΑΦΟΥ. Όμως έρχεται να αγωνιστεί στη Λευκοσία σε ένα κατάμεστο γασιμπή, εναντίον μιας ομάδας η οποία μας έχει δείξει ότι ίσως να είναι πιο σταθερή της φετινής διαδρομής. Ένα παιχνίδι το οποίο θα ίσως να παίξει και ρόλο το γεγονός ότι το ΑΠΟΕΛ δεν είχε υποχρεώσεις μεσοβδόματα. Ένας αγώνας ο οποίος θα είναι δύσκολος για προβλέψεις, αλλά αρκετά ενδιαφέρον. Εξίσου πολύ δυνατό μάτς είναι και το ΑΕΚ Άρης, Μάκη, και εκείνο θα αναμένουμε να δούμε πολύ δυνατό παιχνίδι. Ναι, είναι ένας πάρα πολύ ωραίος αγώνας, ο οποίος και η πολύ μικρή διαφορά μεταξύ των δύο ομάδων τον κάνουν ακόμη πιο ιδιαίτερο. Έχουμε μια ΑΕΚ η οποία πραγματικά της αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια. Με την αλλαγή προπονητή τρέχει έναν απίστευτο σερί και κατάφερε ειδικότερα, αν καταφέρει να περάσει και με διπλό, σίγουρα θα μπορεί να χτυπήσει πρωτάθλημα. Ο Άρης είναι ο Άρης, ο οποίος κακά τα ψέματα τα τελευταία χρόνια είναι ο περσινός πρωταθλητής και τα τελευταία χρόνια έχει δώσει τα δικά του διαπιστευτήρια. Θα είναι ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Σίγουρα και εξίσου ενδιαφέρον. Ναι, ναι, σίγουρα. Ομόνοια με την Ανόρθωση, το οποίο παιχνίδι εγώ πιστεύω ότι αν με νίκη της Ομόνοιας, νομίζω ότι υπάρχουν μεγάλες ελπίδες να κυνηγήσει και η Ομόνοια την πρώτη θέση. Ναι. Κοιτάξτε, έτσι όπως έχουν διαμορφωθεί η βαθμολογία και τα ευρωπαϊκά εισιτήρια, πολύ πιθανόν και η τέταρτη θέση να είναι προνομιούχα σε συνδυασμό με τον κυπελούχο. Άρα καμία ομάδα δεν είναι εκτός στόχο. Ακόμη και ένα νικηφόρο αποτέλεσμα της Ανόρθωσης τη φέρνει πολύ κοντά στη διεκδίκηση ευρωπαϊκού εισιτηρίου. Είναι όλοι οι αγώνες ανοιχτοί, είναι τεράστιο το ενδιαφέρον που συγκεντρώνουν και κυρίως έχουμε δει ότι πολύ δύσκολα υπάρχουν φαβοροί στον οποιοδήποτε αγώνα. Όλα αυτά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Εγώ θα ρωτήσω, δεν ξέρω αν θες να απαντήσεις, είναι για το αν έχεις έτσι κάποια πρόβλεψη, ασχέτως με το ποιος είναι πρώτος, δεύτερος, για το ποιος τελικά μπορεί να σηκώσει το φετινό πρωτάθλημα βάσει έτσι και με το τι έχει δείξει μέσα στη χρονιά. Όχι, είναι πολύ δύσκολο να προβλέψουμε τον πρωταθλητή. Νομίζω ότι όποια αποτελέσματα και να έρθουν, αυτή η διαδικασία θα κρατήσει μέχρι τέλους και ίσως με περισσότερες από δύο ομάδες που λέγαμε στην αρχή. Πολύ πιθανόν η ΑΕΚ να είναι μια ομάδα η οποία να μπορέσει να ακολουθήσει μέχρι τέλους από ΑΠΟΕΛ και Άρη. Έχει ακόμα 27 βαθμούς, Μάικ, και νομίζω ότι θα έχει πολύ δρόμο το πρωτάθλημα. Πολλοί βαθμοί, πολύ καλές ομάδες. Βλέπουμε ότι ακόμη και το θέμα της έδρας δεν ισχύει και τόσο. Βλέπουμε έδρας να έχουν σπάσει φέτος. Παραδοσιακά ομάδες να δυσκολεύονται σε αυτές τις έδρες, όμως να τις έχουν ξεπεράσει. Άρα θεωρώ ότι θα έχουμε και άλλες ανακατατάξεις. Έτσι είναι ακριβώς. Λοιπόν, πριν κλείσουμε, εγώ θέλω να ρωτήσω πού σε βρίσκουμε. Γιατί έχω ακούσει κάτι για Αμερική. Δεν ξέρω αν ήρθε στα αυτιά μου αυτή η πληροφορία σωστή. Αυτή τη στιγμή, εντάξει, μετά την τελευταία μου ομάδα που ήταν η Δόξα, δεν είμαι ενεργός στους πάγκους, όμως το ποδόσφαιρο είναι ένα άθλημα το οποίο μπορεί να προσφέρει από πολλούς τομείς. Αυτό και εγώ κάνω αυτή την περίοδο, προσπαθώ να επιμορφώνομαι, να βελτιώνομαι σε τομείς ίσως και παρεμφερή του ποδοσφαίρου. Μακάρι να πάνε όλα καλά. Και πολύ καλά κάνεις, Μάγκη. Εμείς θα ευχηθούμε πραγματικά κάθε επιτυχία σε ό,τι και αν κάνεις. Ευχόμαστε φυσικά να σας ξαναδούμε και στους πάγκους πίσω. Αν είχαμε χρόνο θα άνοιγα και λίγο τη συζήτηση για το θέμα του Κύπριου προπονητή. Αλλά δυστυχώς ναι, δεν έχουμε μεγάλη χρόνο, γιατί νομίζω ότι αυτό θέλει και λίγο χρόνο. Αν θες να πεις κάτι επιγραμματικά γι' αυτό. Εντάξει, σίγουρα το ποδόσφαιρο μας είναι ανταγωνιστικό. Έχουν μπει πάρα πολλά λεφτά τα τελευταία χρόνια. Ξέρετε και εσείς ότι τα χρήματα προσελκύουν πολύ καλούς προπονητές. Έχουμε δει προπονητές στην Κύπρο τα τελευταία χρόνια με απίστευτα CVs και εμπειρίες από ψηλού level πρωταθλήματα. Όλα αυτά μπορεί να δυσκολεύουν ίσως περισσότερο τον Κύπρο προπονητή, στον οποίο τις περισσότερες φορές μπορεί να λείπει η εμπιστοσύνη ή ο χρόνος της υπομονής. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο, με αυτό πορευόμαστε.
Έτσι είναι, είπαμε, μεγάλη συζήτηση. Εμείς να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ, να ευχηθούμε ξανά καλή επιτυχία και να σε αποχαιρετήσουμε με ένα πάρα, πάρα πολύ ωραίο αναμνηστικό δώρο από το χορηγό της εκπομπής μας, την εταιρεία Μπουκικό, που έτσι πάντα θέλουμε να δίνουμε στους καλεσμένους μας. Νομίζω, Λευκοσία είσαι, νομίζω, Μακίτ. Λευκοσία, Λευκοσία. Ωραία, μπορείς να το παραλάβεις, έχει πάρα πολλά σημεία, μπορείς να παραλάβεις το δώρο, με πολύ αγάπη από εμάς. Εγώ σας ευχαριστώ. Να σε ευχηθούμε. Να είστε πάντα καλά. Και εσύ, Μάγη μου, να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, αυτό ήταν και σήμερα. Περιμένουμε βέβαια τώρα να δούμε τα αποτελέσματα ποια θα είναι, γιατί ειλικρινά νομίζω ότι είναι μια αγωνιστική όσον αφορά το πρώτο γκρουπ πάντα. Ναι, που δεν νομίζω και εσύ αν μπορείς να κάνεις κάποια πρόβλεψη ότι θα γίνει. Όχι, έχω σταματήσει να κάνω προβλέψεις. Όχι, γιατί έχεις σταματήσει να κάνεις προβλέψεις, είναι το μόνο σίγουρο και καλά κάνεις, γιατί σταμάτησα, έχουμε θέματα. Γιατί τρεις εβδομάδες δεν μίλησα και ο Ολυμπιακός πάει τρένο. Μπράβο, ακριβώς αυτό ακριβώς λέω και εγώ. Οπότε μην πιάσουμε κάποια κυπριακή ομάδα στο στόμα μας τώρα, όχι, γιατί βλέπουμε μετά να έχουμε προβλήματα. Ναι. Ακριβώς. Ας αφήσουμε να κυλήσει όπως είναι να κυλήσει το θέμα και έχουμε να δούμε στη συνέχεια. Να καληνυχτήσουμε λοιπόν. Σας χαιρετούμε. Καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ.